Μα λέει ο καλοχαιρέτας τελείωσε, πάει να πει ότι τελείωσε. Πώς τελείωσε δηλαδή? Πήγα χθες το πρωί στον Έφορο και τελείωσε. Με συγχωρείτε κύριε Καλοχαιρέτα, αλλά και εγώ πήγα χθες το μεσημέρι στον Έφορο. Και ξέρετε τι μου είπε? Ότι δεν σας ξέρει καν. Α, έτσι είπε. Ότι δεν με ξέρει. Κάτσε να τον στείλω εγώ Έφορο στην Κολοπετινίτσα, να δεις με ξέρει ή δεν με ξέρει. Τι να τον στείλεις που θα με στείλει αυτό στο φρέσκο? Σήμερα το πρωί ήρθε στο μαγαζί να σας τη φύλακας με ένταλμα συλλήψεως. Για ποιο λόγο? Για την υπόθεση των διπλών βιβλίων. Γι' αυτό έτρεξα να σας βρω. Και εσείς μου λέτε ότι τελείωσε. Από απόψεως εφόρου, από απόψεως όμως αστυνομίας, θα ακολουθήσουμε άλλην οδόν ενεργειών. Εντός της σήμερα θα συναντηθώ εγώ με του εισαγγελέως και θα πάω ισόβια, ξέρω. Γιατί με ταλαιπωρείς έτσι κύριε Καλοχαιρέτα μου? Και δεν μου λες την αλήθεια από την αρχή. Με έχεις ταράξει, τα τελείωσε. Διότι. Τι διότι? Το πράγμα είναι σοβαρό. Εδώ πρόκειται περί διπλών βιβλίων. Δηλαδή περί του σοβαροτέρου θέματος φοροδιαφυγής. Αν όλοι οι έμποροι έπρατον ως εμείς το κράτος δηλαδή, θα είχαμε πτωχεύσει προπολού. Δεν έχετε ανάγκη εσείς, έχετε τους σεισμούς. Μα τι λέτε τώρα κύριε Σιμωμίτη, ολόκληρο κράτος μπορεί ποτέ να συντηρηθεί με 3 σεισμούς το χρόνο?